Ας περάσουμε στη δεύτερη σκηνή, εφόσον έχουμε τελειώσει το Grey Boxing. Έχω τοποθετήσει τα material και τα διάφορα αντικείμενα από το Asset Store. Έχω κατεβάσει δηλαδή κάποια από το Asset Store που έχει τα φρούτα, είτε τα δέντρα, είτε κάποια material όπως ο τείχος και τα λοιπά, τα καφάσια. Οπότε από το Asset Store έχω βάλει εισαγωγή των assets. Τώρα στη δημιουργία διαβράσεων έχω κάνει κάποιες διαβράσεις που θα τις δούμε και όταν παίξω το, το παιχνίδι. Δηλαδή στην πρώτη φάση έχω κάνει το ένατο βήμα, που είναι και το τελευταίο, θα τις κινήσω με αυτό. Έχω βάλει μια περιοχή 1 πάνω στο plane, όπου ουσιαστικά όταν πάνω βρίσκεται ο παίκτης θα γίνονται οι διαβράσεις. Δηλαδή έχω βάλει το μετρητή που ζητάτε, μαζεύει τα 3 εδώ καφάσια που έχω βάλει και εξαφανίζεται το δέντρο, οπότε όταν προχωρήσει λίγο ακόμα υπάρχει ένα καφάσι εδώ και όταν πατήσει το πλήκτρο το E θα εξαφανιστεί ο τείχος. Αυτό γίνεται μόνο όταν είμαι πάνω στην περιοχή 1, έτσι την έχω ονομάσει. Είναι αυτή εδώ που την έχω βάλει. Το έχω κάνει και με το εξής κώδικα. Έχω βάλει αρχικά ότι είναι λογική μεταβλητή boolean, ότι είμαι στην περιοχή 1, ίσον true. Έχω κάνει και τον εξής κώδικα εδώ. Το code, όταν είναι E και είμαι false στην περιοχή, να καταστρέψει τον τοίχο. Δηλαδή όταν είμαι μέσα στο καφάσι και πατήσω το E να καταστραφεί ο τοίχος, όταν είμαι πάντα πάνω στην περιοχή αυτή. Έχω βάλει και τον εξής κώδικα εδώ, όταν είμαι true πάλι στην περιοχή 1 και κάτω εδώ όταν είμαι exit να ενεργοποιείται. Αυτό έχω κάνει για το ένατο βήμα. Έχω βάλει εδώ πάνω με τα διαχωριστικά σχόλια, δηλαδή τι έχω κάνει στο κάθε βήμα στον κώδικα. Έχω βάλει και τον ακέρα μεταβλητή που θα μαζεύει τα καφάσια, τον έχω ονομάσει bots. Στο Rigibot έχω βάλει και το σκριπτάκι, τα φρούτα, όπως βλέπουμε και στα δεξιά. Το audio source που είναι και αυτό ζητούμενο της εργασίας, έχω βάλει ένα τρισδιάστατο ήχο. Τον έχω ονομάσει Music Background, τον έχω κάνει 3D, τον έχω μειώσει και λίγο τον ήχο τώρα επειδή μιλάω, τον έχω κάνει λίγο χαμηλά, οπότε να είναι λίγο πιο, να μην είναι δυνατός. Τον έχω τοποθετήσει σχεδόν στη μέση. Τώρα άλλο ζητούμενο, έχω κάνει εδώ τους μετρητές που θα τους δούμε, ώστε όταν μαζεύω τα 3 φρούτα καταστρέφει το τείχος. Εδώ απλές διαδράσεις καταστρέφονται τα φρούτα και με το destroy. Το έχω κάνει και με τον εξής κώδικα εδώ. Δηλαδή όταν μαζέψω εδώ είναι αρχικά στην αρχή όταν μαζέψω τα καφάσια, destroy και τα μαζεύει. Έχω βάλει και τα κοπόμενα audio source στο κάθε ένα για να ακούγεται ο ήχος. Τώρα δεν ξέρω κάτι. Έχω αλλάξει τα ονόματα σε κάποια, δηλαδή εδώ τα έχω ονομάσει κάψουλες. Τα έχω αλλάξει με την προηγούμενη σκηνή του Green Boxing. Τα έχω ονομάσει κάψουλες, αυτά bots, αυτά σφαίρες, δηλαδή στο τελευταίο στάδιο, όταν πρέπει να περάσει τις πλατφόρμες και να μαζέψει τα τελικά τα φρούτα, τέλος πάντων. Τώρα όταν μαζέψει τα τελικά φρούτα εμφανίζεται αυτό το sound effect ότι τελείωσε το παιχνίδι. Τώρα αν ξεχνώ κάτι άλλο... Α, ναι, έχω βάλει ένα σκριπτάκι εδώ στην καρέκλα. Ουσιαστικά όταν το εισπρόττει ο παίκτης καταστρέφεται το τραπέζι που έχω βάλει εδώ και ακούγεται αντίστοιχα ο χαρακτηριστικός ήχος. Το έχω κάνει με δεύτερο σκριπτάκι πάνω. Δηλαδή αν επιλέξω έχω βάλει το δεύτερο σκριπτάκι και ακούγεται αντίστοιχα πάλι ο ήχος. Οπότε σε κάθε αντικείμενο υπάρχει διάβραση αντίστοιχη για το sound effect. Τώρα έχω βάλει 3 ήχους. Καφάς, τείχος, πικ όταν μαζεύω τα φρούτα. Τώρα μπορούμε να τα δούμε και ένα-ένα. Ουσιαστικά εδώ είναι το πρώτο βήμα, όταν ξεκινάει το ένατο βήμα, όταν ξεκινάω την πίστα. Ακούγεται και ο ήχος. Θα μαζέψω το πρώτο καφάσι. Ακούγεται ο ήχος. Μαζεύω και το δεύτερο.
το μεγαλώσω λίγο να φαίνεται. Βάζω και το τρίτο, εξαφανίζει το πρώτο δέντρο αρχικά και όταν είμαι στην περιοχή 1, όπως είπαμε, πατάω το E, το τείχος καταστρέφεται. Τώρα μαζέψω εδώ την μπανάνα, έχω βάλει το set active, το οποίο απενεργοποιεί αρχικά το δέντρο. Έχω βάλει κάτω ένα πάτωμα ουσιαστικά και το ενεργοποιεί όταν πατήσω. Περνάω πάλι τις πλατφόρμες. Όταν ακουμπήσω το κεράσι εξαφανίζεται το τείχος. Εδώ έχω βάλει το μετρητή, οπότε όταν μαζέψω τα 3 φρούτα καταστρέφω πάλι ο τείχος. Εδώ έκανα μικρές διαβράσεις με collider και trigger. Φυσικά μαζεύω κάποια φρούτα. Τα μαζέψω όλα. Το επόμενο στάδιο είναι να σπρώξω την καρέκλα. Έχω βάλει το δεύτερο σκριπτάκι που ζητεί τη διαδικασία. Καταστρέφει το τραπέζι. Οπότε το τελευταίο στάδιο είναι να περάσω τις πλατφόρμες, να μαζέψω τα φρούτα τα τελικά, που έχω κάνει και τον τελικό μετρητή. Μαζεύω το πρώτο. Μαζεύω και το δεύτερο. Τώρα άμα πέσω εδώ. Ωραία. Οπότε άμα μαζέψω και το τέταρτο φρούτο, ανοίγει η τελευταία η πίστα, το τελευταίο στάδιο, οπότε εδώ ολοκληρώνεται το παιχνίδι. Πάνω κάτω αυτά έχω κάνει. Νομίζω έχω κάνει όλα τα ζητούμενα. Κώδικας είναι αυτός εδώ για το κάθε μάζεμα, για τις κάψουλες, δηλαδή αυτά εδώ που έχω βάλει. Τα 3 αυτά, ότι τα μαζεύει η ισομετρία να καταστρέφει το τείχος. Έχω βάλει και το αντίστοιχο sound effect που χρειάζεται για όταν καταστρέφει το τείχος ή όταν πικάρω κάποιο φρούτο. Πάνω κάτω αυτά έχω κάνει, αυτή είναι η τελική μου εργασία. Ευχαριστώ.